Bonjour à tous, on peut... Καλημέρα σε όλες και όλους. Μπορούμε να ξεκινήσουμε. Σε μια αντίστοιχη ερώτηση που είχε κατατεθεί στην Ομοσπονδιακή Βουλή για τις επανορθώσεις. Δεν θεωρούμε υπεύθυνο τον γερμανικό λαό για όσα εγκλήματα διέπραξε το Τρίτο Ράιχ εναντίον του ελληνικού λαού. Και θεωρώ ότι διεκδικούμε την αποκατάσταση του δικαίου και όπως ακριβώς έγραψε η εφημερίδα Die Zeit το 1995, Ein Unrecht must gesucht werden. Δεν ξέρω αν τα είπα καλά γερμανικά, ας με συγχωρέσετε, αλλά έτσι το διαβάζω εγώ στα ελληνικότατα, στα σπασμένα γερμανικά. Και όλη η ιστορία είναι αποκατάσταση του δικαίου. Και θεωρώ ότι η γερμανική σχολή που με κάλεσε τελευταία μου έδωσε την ευκαιρία από τις συζητήσεις που κάναμε, από τους μαθητές της σχολής, να βγάλω ένα συμπέρασμα ότι μπορούμε ο γερμανικός λαός και ο ελληνικός λαός να αποτελέσουν τους παραστάτες για τη γέφυρα φιλίας όλων των λαών της Ευρώπης. Αν στεριωθεί η φιλία ανάμεσα στους δύο λαούς όσο μπορούμε περισσότερο, τόσο περισσότερο η Ευρώπη θα αλλάξει πρόσωπο και από Ευρώπη του ΝΑΤΟ και Ευρώπη της Μέρκελ θα γίνει Ευρώπη των λαών και Ευρώπη των πολιτών. Θα γίνει... Νίκολα Νίλσεν λέγομαι, EU Observer. Για την κυρία Τσίμερ έχω μια ερώτηση. Η αριστερή στην Γερμανία, Die Linke, πριν από 2 εβδομάδες πιστεύω, νομίζω ότι κατά τη διάρκεια μιας πολιτικής κομματικής εκδήλωσης έλαβε την απόφαση ότι αυτό το κόμμα, Die Linke, θα ζητούσε η αριστερά λοιπόν από την Ομοσπονδιακή Κυβέρνηση το θέμα των επανορθώσεων και αποζημιώσεων προς την Ελλάδα να το επανεγγράψει στην ημερήσια διάταξη και να το επανεξετάσει. Ότι πρέπει να γίνουν συζητήσεις και διαβουλεύσεις. Ότι πρέπει να υπομισθούμε αυτή την ευθύνη μας. Δεν μπορούμε να την απεμπολίσουμε και να υπεκφύγουμε. Και είναι αναγκαίο να μπορέσουμε να προχωρήσουμε ώστε να καλύψουμε αυτή την ανάγκη. Είναι πιο σημαντικό θα λέγα αυτό ακόμα ως βήμα από τα συγκεκριμένα αριθμητικά μεγέθη. Θα μπορούσατε να εξηγήσετε για το ακροατήριο που δεν γνωρίζει πολλά για το θέμα αυτό. Ερωτήματα τα οποία απευθύνω ειδικά προς την κυβέρνηση της σημερινής της Γερμανίας. Γιατί έχει εξοφλήσει όλες τις οφειλές της προς όλα τα κράτη που προσδιορίσε η 19μελής διάσκεψη των Παρισίων το 1946 και εξαιρεί την Ελλάδα. Ερώτημα δεύτερο. Είχε συνάψει αναγκαστικά δάνεια με την Πολωνία, την Ιουγκοσλαβία και την Ελλάδα. Έχει εξοφλήσει τα αναγκαστικά δάνεια με την Πολωνία και την Ιουγκοσλαβία και έχει εξαιρέσει την Ελλάδα. Ερώτημα τρίτον. Η Ιταλή, η διάσκεψη των Παρισίων αποφάσισε ότι όλα τα κράτη του άξονα τι θα πληρώσουν για τις χώρες που βρέθηκαν ως κατακτητές. Προσδιορίσε λοιπόν η διάσκεψη των Παρισίων τι θα πληρώσει και η Ιταλία στην Ελλάδα και η Βουλγαρία στην Ελλάδα. Θα βλέπανε ποτέ η Ιταλοί και η Βούλγαρη Ελλάδα εάν δεν κατακτούσε ο γερμανικός στρατός στην Ελλάδα. Ακολούθησαν, θα το πω όπως το λέμε στην Ελλάδα, σαν γκολαούζοι από πίσω. Αυτοί όμως πλήρωσαν. Και ενώ πλήρωσαν αυτοί, αυτοεξαιρείται η ίδια η γερμανική κυβέρνηση. Οι γερμανικές κυβερνήσεις δηλαδή. Αυτοεξαιρούνται. Με ποιο δικαίωμα? Τα ερωτήματα περισσότερο αν θέλετε, κατά περίεργο τρόπο, εγώ τα λέω ηθικά ερωτήματα. Μας εκδικούνται οι σημερινές κυβερνήσεις της Γερμανίας διότι με το έπος του 40-41 ο ελληνικός λαός κατέριψε το μύθο του αίτητου του άξονα. Μας εκδικούνται οι γερμανικές κυβερνήσεις διότι με τη μάχη των συνόρων και τη μάχη της Κρήτης ανατρέψαμε όλα τα σχέδια του Χίτλερ. Το στρατηγό Χειμώνα το ξέρετε. Μας εκδικούνται διότι είχαμε καθυλώσει 12 επίλεκτες γερμανικές μεραρχίες της Βέρμαξ στην Ελλάδα και έτσι συμβάλαμε ώστε σήμερα η Γερμανία
να μην έχει ναζιστικό καθεστώς? Αναρωτιέμαι, για ποιο λόγο το μίσος εναντίον της Ελλάδας? Για ποιο λόγο δεν εκπληρώνουν τις οφειλές απέναντι στην Ελλάδα, ενώ τις έχουν εκπληρώσει σε όλο τον κόσμο? Αποδοχής, ο οποίος θα μπορούσε να αποφανθεί επί του θέματος, δίνοντας τέλος πάντων έτσι τέλος. Το 1946 κατασχέθηκε η εξωτερική γερμανική περιουσία. Συναλλαγματικά αποθέματα κατασχέθηκαν, ξεκίνησε η αποσυναρμολόγηση, η αποξύλωση βιομηχανικών και εγκαταστάσεων. Όλα αυτά αφορούσαν τη συμφωνία της Συνθήκης των Παρισίων. Η εκτίμηση για όσα κατασχέθηκαν τότε είναι περίπου 315 δισεκατομμύρια δολάρια έως κάποια δισεκατομμύρια μάρκα γερμανικά, Reichsmark. Όμως η συμφωνία για το χρέος που συνήφθη το 1953, τον συνυπολογισμό, τον καταποκοπήν υπολογισμό τον απέκλεισε. Δηλαδή όσες αποζημιώσεις είχαν καταβληθεί μέχρι τότε, ναι μεν υπήρχαν και συνυπολογίστηκαν, αλλά η συμφωνία για το χρέος ανέφερε ότι περαιτέρω χρέη δεν θα επληρώνονται, δεν θα καταβάλλονται από την Ομοσπονδιακή Γερμανία. Αυτό φυσικά, όταν λέμε νόμιμο και νομικά να ευσταθεί, είναι κάτι το οποίο υπό αυτό το πρίσμα μια νομική αποσαφήνιση δεν θα είναι πλέον εφικτή. Τότε συμβουλεύτηκε η Γερμανία, δόθηκε η συμβουλή να μην συνεχίσει να επιμένει, ότι δεν θα έπρεπε να επιμένει, ότι δηλαδή οι ήδη καταβληθήσεις αποζημιώσεις θα έπρεπε να αφαιρεθούν από το τελικό ποσό. Είπαν στη Γερμανία ότι καλό θα ήταν το θέμα των αποζημιώσεων να το αφήσει, να το ξεχάσει, να ενταφιαστεί. Και εκεί βρίσκεται ένα μεγάλο πρόβλημα, ένα μεγάλο μέρος του προβλήματος που αντιμετωπίζουμε. Ότι η Γερμανία αναφέρεται ότι με τη συνθήκη, συμφωνία για το χρέος του 1953, ολοκληρώθηκαν πλέον και έκλεισαν οι διαπραγματεύσεις για τις αποζημιώσεις. Το ότι δεν συμβαίνει κάτι τέτοιο είναι απόλυτα σαφές και πρέπει να το πούμε με κάθε σαφήνεια. Εντάξει. Υπάρχουν άλλες ερωτήσεις, παρακαλώ? Ο Σόιμπλε έχει πει το θέμα θεωρείται λήξαν και η απάντηση η δική μου που έδωσα αμέσως στο Σόιμπλε είναι, αφού θεωρείται ότι το θέμα είναι λήξαν, άρα υπήρχε θέμα και έχει λήξει. Απαντήστε μας, Σόιμπλε, πότε έληξε και πώς έληξε? Στο δεύτερο ερώτημά μου δεν έχει απαντήσει ο Σόιμπλε. Ο Σόιμπλε επίσης τονίζει ότι να αφήσουμε το παρελθόν και να δούμε το μέλλον. Καμία αντίρρηση. Αλλά τότε γιατί πήρε απόφαση η γερμανική κυβέρνηση όχι μόνο να αποζημιώσει τους Εβραίους που ζουν σήμερα, δηλαδή τους απογόνους των Εβραίων που ζουν σήμερα και που υπήρξαν οι γονείς τους θύματα της ναζιστικής θηριωδίας, όχι μονάχα τους αποζημιώνει, αλλά θα ήθελα να το προσέξετε, τους συνταξιοδοτεί. Και δεν έχει θέσει όριο πότε θα σταματήσει η συνταξιοδότηση. Δηλαδή στον αιώνα τον άπαντα τα παιδιά, τα εγγόνια, τα δυσέγγωνα, τα τρισέγγωνα των αυτών θα συνταξιοδοτούνται. Όχι θα αποζημιώνονται, θα συνταξιοδοτούνται. Αυτό, αγαπητέ Σόιμπλε, είναι παρελθόν ή είναι μέλλον? Ήθελα σε πάρα πολλούς κλάδους, αγώνα ξεκινάμε και εμείς σήμερα με αυτή τη νέα...